Γεια σας. Είμαι η Ράιδα από την Αίγυπτο. Ήθελα να σας πω ευχαριστώ πάρα πολύ για το πρόγραμμα σας. Αυτό το πρόγραμμα ήταν καταπληκτικό και η δασκάλα μου ήταν πάρα πολύ καταπληκτική. Έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα από τη δασκάλα μου, η κυρία Ευγενία, και θέλω να την ευχαριστήσω πάρα πολύ. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στο πρόγραμμα, ότι δεν έμαθα μόνο ότι τα θέματα δεν ήταν μόνο την Ελλάδα, αλλά ήταν πάρα πολύ σύνχρονα θέματα και έχω μάθει πολλά. Έχω μάθει για τη γλώσσα και έχω μάθει πολλές πληροφορίες. Επίσης έχω μάθει πολλά από την παιδεία μου. Επειδή ήμασταν από τις διάφορες χώρες και για μένα ήταν πάρα πολύ καλό αυτό το θέμα, επειδή έχω μάθει πάρα πολλά. Και επίσης ένιωσα ότι είχα άλλαξει το επίπεδο μου στα ελληνικά και έχει καλετρέψει και αυτό ένιωσα στη δουλειά μου επειδή πάντα επικοινωνήσω με τους Έλληνες. Γι' αυτό είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και ικανοποιημένη και εύχομαι και φέτος να είμαι μαζί σας στο πρόγραμμα γλώσσα και στο πρόγραμμα επειδή έχω μάθει πάρα πολύ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα.